Ισχυρό σοκ προκαλούν οι αποκαλύψεις για υπόθεση ασέλγεια σε βάρος ενός 12χρονου κοριτσιού στο Ηράκλειο με πρωταγωνιστή ορθοπαιδικό, ο οποίος παραπέμπεται σε δίκη για κακούργημα. Σύμφωνα με την ανατριχιαστική καταγγελία των γονέων, το περιστατικό εκτυλίχθηκε τους προηγούμενους μήνες, ενώ ο φερόμενος ως δράστης παρακολουθούσε τη 12χρονη για την αντιμετώπιση σκολίωσης με την τοποθέτηση κηδεμόνα. Τα ανήλικα θύματα τα οποία έχουν υποστεί προσβληθεί στη γενετήσια τους ελευθερία είναι παιδιά και άτομα τα οποία χάνουν άπαξ την παιδική τους ηλικία και την αθωότητά τους. Για τη διόρθωση του προβλήματος, ο κατηγορούμενος συνέστησε στη μητέρα του παιδιού να υποβληθεί και σε ηλεκτροθεραπεία, περιγράφοντάς της έναν άκρως ανορθόδοξο τρόπο για την εφαρμογή της, χωρίς όμως να προκαλέσει υποψίες. Η συνήγορος της οικογένειας επιβεβαίωσε πλήρως σήμερα τις ανατριχιαστικές λεπτομέρειες που ήρθαν στο φως της δημοσιότητας για τις σκηνές που εκτυλίχθηκαν μέσα στο εξεταστήριο, και ενώ η μητέρα του παιδιού βρισκόταν στον προθάλαμο. Έχουν ακριβώς αποτυπώσει λοιπόν τα πραγματικά περιστατικά. Τα υπόλοιπα θα μου επιτρέψετε στην ακροαματική διαδικασία. Είμαι σε πάρα πολύ δύσκολη θέση. Σύμφωνα με όσα περιγράφονται στο παραπεμπτικό βούλευμα, ο κατηγορούμενος τοποθέτησε το κοριτσάκι σε μια ορισμένη στάση σε καρέκλα. Αφού τη ζήτησε να βγάλει σχεδόν όλα τα ρούχα, κάλυψε τα μάτια της με ύφασμα. Ενώ, όπως είχε ενημερώσει τη μητέρα, θα τοποθετούσε στο στόμα του παιδιού ένα φουσκωμένο χειρουργικό γάντι για τη ρύθμιση της αναπνοής στη διάρκεια της θεραπείας. Το μάτι της δικαιοσύνης όλα τα βλέπει και μην έχουν κάποιοι την ψευδαίσθηση ότι ισχύει το αντίθετο. Η πληγή, η πλήξη του ενόμου αγαθό, επαναλαμβάνω, της παιδικής ηλικίας έχει τελεστεί. Αυτό δεν μπορεί να αποκατασταθεί σε καμία των περιπτώσεων. Το τι πραγματικά όμως ακολούθησε εξομολογήθηκε η 12χρονη αργότερα στη μεγαλύτερη αδελφή της και στη συνέχεια στη μητέρα της, που άκουσε με φρίκι το κοριτσάκι να εξιστορεί πώς αντιλήφθηκε τις ασελγείς πράξεις σε βάρος της. Το βούλευμα, με βάση το οποίο η υπόθεση οδηγείται στο ακροατήριο, περιλαμβάνει πραγματογνωμοσύνη από νοσοκομιακούς γιατρούς για την νοητική και συναισθηματική κατάσταση του παιδιού, αλλά και τις συνέπειες στον ψυχισμό του. Να φανταστείτε τώρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, η εντολέας μου και ανήλικη έχει δυσπιστία. Είναι λογικό. Είναι δυσπιστία λοιπόν ως προς το να προσεγγίσει έναν γιατρό, τους δασκάλους της, οποιοδήποτε κοινωνική επαφή δυσκολεύεται το παιδάκι στην παρούσα φάση. Σίγουρα ο χρόνος, επαναλαμβάνω, θα ηρεμήσει μέσα της, το τραύμα όμως θα παραμείνει, είναι απολύτως βέβαιο. Ακόμη καταθέσεις ορθοπαιδικών γιατρών που βεβαιώνουν ότι όσα ανέφερε ο κατηγορούμενος στη μητέρα για τη μέθοδο που θα ακολουθούσε δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα.